να θες ένα στόχο για την χρονιά, για την ομάδα, όπως το έχεις στο μυαλό σου. Γιατί εντάξει, στόχος θα μου πεις εσύ ότι βάζουν ο πρόεδρος, ο διευθυντής, στο δικό σου μυαλό. Κοιτάξτε, για στόχο θα μπορούμε να μιλήσουμε εφόσον ολοκληρωθεί η μεταγραφική περίοδος, εφόσον δούμε πού βρισκόμαστε, ποια διοργάνωση είμαστε. Θα είναι πολύ διαφορετικό το να είμαστε στους ομίλους του Europa League, το να μην είμαστε πουθενά ή το να είμαστε στους ομίλους του Champions League. Είναι δύο διοργανώσεις που μπορεί να είμαστε μία από τις δύο, μπορεί να μην είμαστε και σε καμία. Οπότε, αν λέγαμε αύριο ότι μπορούμε να περάσουμε στους ομίλους του Champions League, δεν νομίζω ότι θα ήταν εύκολο να διαχειριστούμε όλη την κατάσταση σε Ελλάδα, Ευρώπη και κύπελλο. Οπότε νομίζω πρέπει να περιμένουμε για αυτή την απάντηση. Πες το, πολύ καλή χρονιά για σένα. Καλύτερη της καριέρας σου θεωρώ από όσους έχω παρακολουθήσει παλιότερα. Αυτό έχει να κάνει με θέματα ποδοσφαιρικής ορίμανσης, έχεις φιλοσοφήσει άλλα πράγματα μέσα σου, έχεις θέσει ξεκάθαρες προτεραιότητες. Κοίταξε, όσο μεγαλώνω, νιώθω και τελείως διαφορετικά. Έχω ηρεμήσει περισσότερο μέσα μου. Τα έχουμε ξαναπεί, νομίζω, όλα αυτά. Νομίζω ότι αυτές οι χρονιές είναι. Αυτή η χρονιά, μάλλον, που πέρασα πριν τρία χρόνια, ήταν ένα μεγάλο μάθημα. Γενικά και για μένα τον ίδιο μέσα, ήταν ένα σοκ. Το οποίο προσπάθησα να το διαχειριστώ. Απλά αυτό δεν σταματάει τώρα. Θέλω και την επόμενη χρονιά να είμαι ακόμα καλύτερος από την πέρσι. Να είμαι υγιής, να δουλεύω για να είμαι συνέχεια μες στο γήπεδο. Και αυτό νομίζω είναι το σημαντικότερο. Επειδή είσαι από τους πιο έμπειρους και επειδή θέλεις να το παραδεχτείς, έχεις έντονη προσωπικότητα, ηγετικά χαρακτηριστικά στην προσωπικότητα δηλαδή, μέσα στην ομάδα, ποιο είναι το δικό σου σχόλιο για την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η ομάδα με τις μεταγραφές που έχει κάνει μέχρι στιγμής, με το εσωτερικό ανταγωνισμό που υπάρχει με βάση τους παίκτες που έχει το ρόστερ αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Πώς θα βλέπεις τώρα? Κοίταξε, εγώ δεν μπορώ να σχολιάσω τις μεταγραφές ή τους παίκτες που ήρθαν. Εγώ μπορώ πρώτα απ' όλα να σχολιάσω ότι είναι η πρώτη χρονιά που υπάρχει απίστευτη οργάνωση στην ομάδα. Νομίζω ότι έχουμε αλλάξει level. Νομίζω ότι το βλέπετε και εσείς οι ίδιοι εδώ που βρίσκεστε, το πώς λειτουργεί η ομάδα. Από εκεί και πέρα το σημαντικό είναι ότι με τους παίκτες που ήρθαν υπάρχει έντονος ανταγωνισμός. Τώρα, αν θα παίξουν οι καινούργοι παίκτες ή θα ξαναγωνιστούν οι παλιοί, είναι κάτι άλλο. Όμως, όταν υπάρχει ανταγωνισμός, ο καθένας από εμάς γίνεται καλύτερος. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για έναν αθλητή. Να νιώθει ότι πάντα πρέπει να πιέζει τον εαυτό του για να παίξει. Γιατί αν δεν είναι όσο καλός πρέπει, δεν θα παίξει. Είναι άσχημο για έναν αθλητή να νιώθει ότι είναι αυτός και κανένας άλλος. Τον αφήνει πίσω, κατά την άποψή μου. Γιώργο, να πάμε λίγο και στα θεωρητικά δύσκολα. Γιατί ήταν και προχθές ο μάνατζερ σου εδώ πέρα, έχει ξεκινήσει μια κουβέντα το τελευταίο διάστημα περί ανανέωσης του συμβολέου, στο τελευταίο χρόνο του συμβολέου σου. Ποιες είναι οι σκέψεις που κάνεις εσύ αυτή τη στιγμή, τι ακριβώς θέλεις, πώς είναι τα πράγματα? Δύσκολη δεν είναι η ερώτηση. Είναι πολύ εύκολη. Είμαι στον τελευταίο χρόνο του συμβολέου μου. Είμαι συγκεντρωμένος σε αυτό. Νομίζω σας έχω ενημερώσει ότι όταν θα έχω κάποια πρόταση από την ομάδα, θα σας την αναφέρω. Επίσης, σας έχω ενημερώσει πως αν έρθει για κάποια άλλη πρόταση ή συζητάμε με κάποια ομάδα, επίσης και αυτή θα την αναφέρω, γιατί πολλά γράφτηκαν και πολλά υπόθηκαν τον τελευταίο καιρό. Οπότε δεν έχω να δηλώσω κάτι πάνω σε αυτό. Ναι, ήρθε ο μάνατζερ μου εδώ, δεν έχω κάτι που πρέπει να σας πω, ούτε κάτι που σας κρύβω. Έχεις απέναντί σου ένα φίλο του ΠΑΟΚ και κάνετε μια κουβέντα. Σε λέει, εσύ Γιώργο, ανεξάρτητα από τις αβάλες που είναι Ολυμπιακός, το λέει ο φίλος του ΠΑΟΚ, έτσι, είναι δυνατό 40 βαθμούς πίσω. ΠΑΟΚ είναι. Τι του λες? Ναι, έχει γίνει πολλές φορές αυτή η κουβέντα. Ναι. Έχει γίνει πολλές φορές με φίλους του ΠΑΟΚ. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Το ένα είναι ότι δεν πρέπει να συμβαίνει αυτό. Οπότε αφού δεν πρέπει να συμβαίνει αυτό, ξεκινάει όλο το γεγονός λάθος. Από την άλλη πλευρά, επειδή πιστεύω ότι τα πράγματα αργά ή γρήγορα θα φτιάξουν, θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Και πηγαίνουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Χρειαζόμαστε κι άλλο. Διευκρίνηση. Αργά ή γρήγορα θα φτιάξουν στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Πρέπει όμως να είμαστε έτοιμοι εμείς γι' αυτό. Γιατί δεν είναι μόνο το ένα κομμάτι, όπως είπαμε πριν. Είναι και το άλλο, το οποίο είναι καθαρά δικό μας.
το οποίο θα πρέπει να το διαχειριστούμε εμείς, γιατί αν δεν είμαστε έτοιμοι την κατάλληλη στιγμή, η πίεση και η, και η γκρίνια νομίζω θα είναι πολύ μεγαλύτερη. Πριν λίγο είπες ότι βλέπουμε ότι τα πράγματα εδώ φέτος είναι πιο οργανωμένα. Πέρσι πάλι από την Ολλανδία και εσύ και οι συμπαίκτες σου δηλώνανε ότι φέτος είναι πιο... έχουμε ένα project, έχουμε ένα πλάνο, ξέρουμε που πάμε σε σχέση με πρόγραση και κάθε χρόνο λένε τα ίδια. Πραγματικά πιστεύεις ότι κάτι έχει αλλάξει φέτος και πού το στηρίζουμε και τι... Εγώ δεν μίλησα για project, μίλησα για οργάνωση ομάδας. Είναι διαφορετικό όταν μιλάμε για ένα νέο προπονητή ή ένα project. Ένα project με το... Ναι, εγώ πριν η ερώτηση που απάντησα ήταν για την οργάνωση της ομάδας. Το που βαδίζει, το όλο αυτό που συμβαίνει εδώ, δηλαδή από τα προπονητικά μας κέντρα, από τα δωμάτια μας, από την αποκατάστασή μας, από τους γιατρούς, τους φυσικοθεραπευτές, όλο αυτό είναι της ομάδας. Δεν έχει σχέση δηλαδή με το ποιος είναι προπονητής σήμερα και ποιος αύριο. Η ομάδα ξεκινάει από κάπου. Μετά έρχονται όλα τα άλλα. Σε αυτό απάντησα πριν. Οπότε τι να σας πω σε αυτό πάνω. Αν έχεις αισιόδοξος για φέτος, περισσότερο σε σχέση με πέρσι την ίδια περίοδο, και για ποιο λόγο? Είμαι αισιόδοξος γιατί πρώτα απ' όλα δεν άλλαξε. Είναι η πρώτη χρονιά που είμαι εδώ που δεν άλλαξε προπονητής καλοκαίρι. Που γνωρίζει τους ποδοσφαιριστές που ήθελε να κρατήσει. Που η ομάδα γενικά ξεκινάει να δουλεύει με ηρεμία. Και είναι μια χρονιά που σας είπα, νομίζω ότι θα έχουμε δύο και επιπλέον παίκτες σε κάθε θέση. Θα υπάρχει ανταγωνισμός. Το πού μπορεί να φτάσει η ομάδα, ακόμα δεν μπορούμε να το δούμε. Είναι πολύ νωρίς. Για να φτάσουμε σε αυτό που είπες, ότι η ομάδα έχει τον ίδιο προπονητή με το καλοκαίρι, από τότε που ήρθε εσείς στην ομάδα έχουν αλλάξει περίπου 50 παίκτες, 4 προπονητές, 3 τεχνικοί διευθυντές, 2 πρόεδροι. Γιατί έχει? Γιατί έχει γίνει δεν μπορώ να σας απαντήσω εγώ. Μπορώ να σας πω όμως ότι αυτό σίγουρα δεν μπορεί να φέρει υγεία και δεν μπορεί να φέρει ηρεμία. Είναι απολύτως φυσιολογικό, νομίζω το κατανοούν όλοι, ότι πρέπει να δουλεύεις πάνω σε κάτι, να το πιστεύεις αυτό και να προχωράς. Ελπίζω φέτος, από πέρσι δηλαδή, αυτό που έχει συμβεί να είναι η αρχή για μια μακρά περίοδο που θα μπορέσει η ομάδα να βρει υγεία, ηρεμία, αλλά να βρει και, και την εσωτερική της γαλήνη. Το έχει ανάγκη. Και σε αυτό πρέπει να βοηθήσουμε όλοι. Εγώ πάνω σε αυτό θέλω να ρωτήσω. Να το προεκτείνω λίγο. Πάω και είναι μια ομάδα, το ξέρεις καλά πλέον, που τα ζόρια τα έχει εύκολα. Την αναστάτωση την έχει για πλάκα. Δηλαδή, καλή εμφάνιση και νίκη 2-0 με την Πρίζ. Ο Πάο έχει ποιότητα, έχει ταχύτητα, έχει προοπτικές. 4-3 ήττα πιστε άλλο, αμυντικά προβλήματα. Χρειάζονται άλλες 3 μεταγραφές. Μια ήττα κακή στο πρωτάθλημα, λαϊκά δικαστήρια. Μήπως αυτά πρέπει να διαχειριστεί καλύτερα, αν θέλει να γίνει ανταγωνιστικός για πρωτάθλημα, αυτά δηλαδή περισσότερο για τα αγωνιστικά του? Κοιτάξτε, οι μεγάλες ομάδες έχουν πίεση και έχουν όλα αυτά που λέτε. Από εκεί και πέρα είναι τι βγαίνει προς τα έξω και τι πιστεύουμε εμείς. Εμένα, αν με ρωτούσατε μετά την Πρίζ, θα σας έλεγα ότι με την ίδια ομάδα μπορεί να είχαμε διαφορετικό αποτέλεσμα σε έναν αγώνα Ευρώπης. Είναι μια καλή ομάδα, ήταν ένα φιλικό. Μπορεί εκείνοι να είχαν κάνει το πρωί μια προπόνηση η οποία θα ήταν πολύ δύσκολη για εκείνους. Όπως εμείς τις τελευταίες 2 ημέρες δουλέψαμε πάρα πολύ και ξέραμε ότι ότι θα είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό το φιλικό για εμάς. Μας το είχε πει και ο προπονητής μας. Οπότε εγώ δεν. Με αυτό που έχω δει στον ΠΑΟΚ δεν είμαι υπερβολικά ποτέ χαρούμενος ή στεναχωρεμένος. Προσπαθώ να κρατάω αυτό. Αλλά το θέμα είναι κάποια στιγμή να βγει και από εσάς αυτό προς τα έξω. Το εσάς είναι σε εισαγωγικά. Το να μην τρελαινόμαστε στις νίκες και σε μια νίκη, ας πούμε, σε ένα φιλικό, ή να μην λέμε ότι χρειάζεται η ομάδα μεταγραφές γιατί χάσαμε, ας πούμε, από τη Θεάουα. Πρέπει να αλλάξει. Γιατί αυτό περνάει έπειτα στον κόσμο και ο κόσμος ό,τι διαβάζει, ό,τι ακούει, ό,τι νιώθει, αυτό εισπράττει και αυτό λέει. Συμφωνώ απόλυτα, είναι τελείως διαφορετικό. Όμως είμαστε σε μια περίοδο προετοιμασίας. Σε κάθε φιλικό αγωνίζονται 7-8 παίκτες διαφορετικοί, οι οποίοι παίζουν για πρώτη φορά μαζί. Μόνο να διευκρινίσω, ναι. Αυτό το οποίο λέω, ναι. Δεν το είπα για να στηρίξω, να δικαιολογήσω
τα άκρα μιας εντύπωσης, ναι. Είτε αυτή είναι θετική είτε είναι... Όχι, καταλαβαίνω. Θέλεις να πεις ότι πώς διαχειρίζεσαι ένα τέτοιο παιχνίδι, ακόμα και σε ένα φιλικό. Σίγουρα πρέπει να το διαχειριστείς διαφορετικά, αλλιώς δεν θα είχαμε χάσει, αλλιώς δεν θα είχαμε δεχτεί 4 γκολ σε ένα ημίχρονο. Όμως όταν είναι πάρα πολλοί παίχτες που αγωνίζονται για πρώτη φορά μαζί ή μια ομάδα η οποία είναι 2 μέρες τόσο καταπονημένη, μπορεί να συμβεί και αυτό. Σίγουρα δεν είναι ευχάριστο και ούτε το επικρατώ. Στα χρόνια που είσαι στον ΠΑΟΚ γενικότερα και στην παρουσία στα ελληνικά γήπεδα, έχει δοθεί μια εντύπωση ότι τρέφεσαι από το μίσος. Με αποτέλεσμα να πηγαίνεις ως ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ σε αντίπαλα γήπεδα και να υπάρχει μια επικέντρωση στο δικό σου πρόσωπο από την κεντρική δράση γενικότερα. Αυτό είναι κάτι το οποίο ισχύει σε επίπεδο ενέργειας, μιλάω. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο το παίρνεις και το κάνεις δύναμη μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Κοιτάξτε, τώρα τελευταία έχουν βρεθεί για μερικά γήπεδα που δεν με βρήσανε. Αυτό είναι από τη μία δεν ξέρω αν είναι θετικό ή αρνητικό. Όχι, έχει γίνει και σε επίσημο. Κοίταξε, σίγουρα δεν έχω πρόβλημα. Πολλές φορές μπορώ να πω ότι παίρνω παραπάνω ενέργεια και δύναμη για την ομάδα μου. Δεν σημαίνει όμως αυτό ότι... Όχι, ότι το επιδιώκω πλέον. Προσπαθώ να είμαι πιο ήρεμος από ό,τι ήμουν. Νομίζω φαίνεται αυτό. Και... Απλά δεν με ενοχλεί. Αυτό που έχω πει και στο παρελθόν ότι με ενοχλεί θα ήταν να ακούγα τι αρνητικό από δικούς μου φιλάθλους. Αυτό η ερώτησή μου, συγγνώμη που έδωσα από τους υπόλοιπους, η ερώτησή μου αυτό το λόγο, αυτό το στόχο εκεί, δηλαδή να ξεκαθαριστεί αν το επιδιώξει ή όχι. Κατάλαβες, δηλαδή αν είναι κάτι που το έχεις ανάγκη προκειμένου να κάνεις ακόμα μεγάλη προκειμένη. Όχι, δεν το έχω ανάγκη, απλά ορισμένες φορές μπορεί και να με βοηθήσει. Δεν έχω ανάγκη κάποιον να με βρίσει για να είμαι αυτός που θέλω να είμαι. Αλλιώς όμως, για την καριέρα σου από εδώ και πέρα, τι προτεραιότητες βάζεις. Βάζεις τα χρήματα, βάζεις το περιβάλλον, την προοπτική, Ελλάδα, εξωτερικό, αν θέλω να σου καθαρίσεις. Κοιτάξτε, τις τελευταίες μέρες είχε ο μανατζέρ μου κάποια τηλέφωνα, τα οποία ήταν για χρήματα. Δεν ενοχλήσαμε καν τον ΠΑΟΚ. Οπότε... Νομίζω ότι είμαι σε μια ηλικία στην οποία έχω να προσφέρω ακόμα. Είμαι σε μια ηλικία που θέλω να παίξω ποδόσφαιρο, που έχω στόχους. Και νομίζω μου λείπουν πολλά πράγματα από τον ΠΑΟΚ ακόμα. Για να πω ότι πέρασαν τα χρόνια ή κάτι και μπορώ να ασχοληθώ με τα χρήματα ή να αλλάξω περιβάλλον. Μου λείπει σίγουρα. Δεν μ' αρέσει να το λέω, γιατί βγαίνει μετά σαν είδηση. Αυτό βγάζει ο καθένας μια είδηση ότι μου λείπει ένας τίτλος, μου λείπει ένα πρωτάθλημα, μου λείπει ένα κύπελο. Δεν έχουμε φτάσει κοντά σε αυτό. Δεν έχουμε φτάσει κοντά σε αυτό πέραν του τελικού του 2014. Αλλά σίγουρα νομίζω ότι αυτή η ομάδα, έτσι όπως προχωράει, τα επόμενα χρόνια θα μπορεί να διεκδικήσει πολλά πράγματα, τα οποία θα ήθελα να είμαι μαζί σε αυτά. Μην χαλάει τα project κάθε χρόνο, να συνεχίσει αυτό που ξεκίνησε πέρσι στο κυρίου Βανόμαλα με πολλούς νεαρούς παίκτες και τώρα προσθέτει κάποια χαρακτηριστικά συνδυαστικά να αλλάξει και το ποδόσφαιρο στην Ελλάδα για να μπορέσει ο ΠΑΟΚ να πάρει τους τίτλους ή τελικά υπάρχει και ένα έλλειμμα νοοτροπίας το οποίο πρέπει να αλλάξει. Νομίζω είναι λίγο πολλά. Είναι λίγο πολλά. Σίγουρα πρέπει να αλλάξει το ποδόσφαιρό μας. Σίγουρα πρέπει να αλλάξουμε εμείς οι ίδιοι. Σίγουρα πρέπει να αλλάξετε εσείς. Σίγουρα πρέπει να αλλάξει η νοοτροπία της πόλης. Σίγουρα πρέπει να αλλάξει και η ομάδα. Με το να δώσει περισσότερη ηρεμία στους προπονητές, στους αθλητές και να στηρίξει και να αγαπήσει όλους αυτούς που συμμετέχουν. Εμένα με ενοχλεί όταν δεν αγαπάμε τους ποδοσφαιριστές μας. Με ενοχλεί. Και νομίζω ότι παίρνουν πολύ λιγότερα πράγματα από αυτούς. Και δεν μιλάω για κάτι συγκεκριμένο ή για μένα ή για κάποιον άλλον. Εγώ ίσως το έχω περάσει, το έχω αντιμετωπίσει και ίσως να το ξαναπεράσω. Είναι πολλοί άνθρωποι που δεν το αντέχουν. Είναι πολλοί άνθρωποι που έχουν δώσει λιγότερα στην ομάδα από ό,τι θα μπορούσαν για κάποιες τέτοιες συμπεριφορές. Και όλο αυτό δεν είναι υγεία. Πρέπει να αγαπήσουμε τους αθλητές μας. Champions League. Πολύ μεγάλα παιχνίδια. Αύριο θα μάθουμε για τον αντίπαλο. Πώς το έχεις στο μυαλό σου, πώς αντιλαμβάνεις καλύτερα από εμάς, παρότι είμαστε εδώ πέρα. Το περιμένει και η ομάδα.
Το Champions League είναι μια. Υπάρχει άγχος, υπάρχει προσμονή, θέλουν όλοι να αποδείξουν κάτι με πρόκληση. Άγχος θα υπάρχει σίγουρα. Είναι μια διοργάνωση την οποία η ομάδα έχει να παίξει τα προγραμματικά κάποια χρόνια. Το θέμα είναι αυτό το άγχος να είναι δημιουργικό. Και το σημαντικότερο είναι, επειδή μιλάμε για την αρχή της σεζόν, να είμαστε έτοιμοι την κατάλληλη στιγμή. Και προσμονή υπάρχει. Και χαρά σε όλους μας που θα αντιμετωπίσουμε μία από αυτές τις ομάδες. Στο χέρι μας είναι να είμαστε έτοιμοι και να διεκδικήσουμε τις πιθανότητες μας. Όχι. Είναι 5 καλές ομάδες. Μπορείς να αποκλείσεις και τις 5. Μπορείς να αποκλειστείς και από τις 5 πολύ εύκολα. Συγγνώμη, μία ακόμα ερώτηση. Αν στραβώσει το πράγμα, δεν μπορούμε να το προδικάσουμε αυτό. Αν στραβώσει το πράγμα, Αν στραβώσει το πράγμα, θα πρέπει να το διαχειριστούμε πάλι όλοι μαζί. Όπως σας είπα, να έχουμε ένα καλό κλίμα, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό το, αν δεν προκριθούμε στο Champions League, να είμαστε στους ομίλους του Europa League την επόμενη χρονιά. Εγώ επίσης προβλημάζω ότι πρέπει ο κόσμος, ακόμη και τα μίδια, να αγαπήσουν τους ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ. Πες σε μια θέση που γίνεται αρκετή κουβέντα, να ξεκαθαρίσουμε και τυπικός αμυντικός, έτσι. Ναι. Ξεχνάμε το άρεσε το ΠΑΟΚ. Ξεχάστηκε αυτό, πάει. Όλη αυτή λοιπόν η κουβέντα που γίνεται γύρω από τη συγκεκριμένη θέση για έναν παίκτη ο οποίος δείχνει από τις πρώτες στιγμές ότι ήταν βασικός, τον ενοχλεί, τον ξητάρει, τον κάνει να σκέφτεται διαφορετικά. Και χωρίς να κρίνουμε την απόφαση του Παπαδίου, ξεκαθαρίζω να συμπληρώσω την ίδια ερώτηση, αν πιστεύεις ότι ο ΠΑΟΚ είναι πλήρως ο σκοπός. Έτσι πώς τους βλέπεις, μέσα από τις προπονήσεις, έτσι. Καταλαβαίνεις πώς το λέω. Ναι. Γίνει και πολύ μεγάλη κουβέντα, έτσι, γι' αυτό. Ναι. Εγώ δεν έχω κανένα άγχος. Κανένα, μηδέν. Με ποια έννοια δεν έχω άγχος? Δεν έχω άγχος γιατί προσπαθώ κάθε μέρα στην προπόνηση να συνεχίζω αυτό που άφησα πέρσι. Δεν επαναπαύομαι, δεν ψηλώνω τη μύτη μου ή κάτι άλλο. Και προσπαθώ να είμαι και σοβαρό στο παιχνίδι μου. Νομίζω ότι αν τα κάνω όλα αυτά, θα μπορέσω να είμαι ακόμα καλύτερος από πέρσι. Αν αυτό φτάνει στην ομάδα, είναι καλό για μένα. Αν δεν φτάνει, αυτό θα το κρίνει η ομάδα. Όμως όταν εγώ είμαι καλά μέσα μου, ότι δουλεύω καθημερινά και ότι μπορώ να δώσω ακόμα περισσότερα πράγματα από πέρσι, γιατί να έχω άγχος? Ναι, το ρωτάω γιατί γίνεται μια κουβέντα ότι ο ΠΑΟΚ σώνει και δεν χρειάζεται στόπερ. Ο ΠΑΟΚ έχει αυτή τη στιγμή 5 στόπερ. 5 στόπερ. Έχει το εμένα, έχει το Μαλεζά, έχει ένα καινούργιο ποδοσφαιριστή, ο οποίος δεν μπορεί να κρυθεί σε μια εβδομάδα. Ένας ποδοσφαιριστής, ας μην ξεχνάμε ότι πολλοί ποδοσφαιριστές έχουν έρθει και έχουν εγκληματιστεί μετά από ένα μήνα, μετά από δύο μήνες. Δεν μπορούμε να κρίνουμε κάποιον. Και εγώ έχω πάει σε ξένη χώρα και έχω μπει στο κλίμα μιας άλλης ομάδας μετά από αρκετό καιρό. Και έχει και δύο ακόμα παιδιά που για μένα δεν γίνεται να μην παίξουν τα επόμενα χρόνια, αν τα προσέξουμε. Το Μπούγκουρα και το Χατζησαΐα. Ο Χατζησαΐας έχει εκπληκτικά στοιχεία. Χρειάζεται λίγη περισσότερη βοήθεια. Γιατί, όπως σας είπα και πριν, ο ΠΑΟΚ δεν είναι μια εύκολη ομάδα. Και ορισμένοι νεαροί παίκτες δεν είναι εύκολο να το διαχειριστούν αυτό. Και ο Πούγκουρας είναι ένα παιδί το οποίο την περσινή σεζόν, όπως και ο Χατζησαΐας, έπαιξε στην πρώτη εθνική, πήρε τις εμπειρίες του, γνωρίζει την ομάδα, είναι πάρα πολύ σοβαρός και είναι και πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Την καταλαβαίνω την ερώτηση τη δική σας. Την καταλαβαίνω την ερώτηση. Απλά δεν μπορώ να σας απαντήσω διαφορετικά. Γιατί εγώ πρέπει να απαντήσω ποδοσφαιρικά. Το αν πρέπει να πούμε ότι ο Τζαβέλας χθες δεν ήταν καλός στο φιλικό και παίρνουμε στόπερ, εγώ αυτό δεν μπορώ να το κρίνω. Όχι, συγγνώμη που επιμένω λίγο, αλλά γίνεται μια κουβέντα ότι για να πάει ο ΠΑΟΚ να γίνει σπουδαία και μεγάλη ομάδα, Σόνι πρέπει να πάρει ένα πολύ γερό, μεγάλο στόπερ. Κοιτάξτε, αν μπορούσαμε να πάρουμε και ένα ακόμη στόπερ, να πάρουμε και ένα ακόμα αμυντικό χαφ και ένα ακόμα εξτρέμ από το πάνω ράφι, όπως λέτε εσείς, και ένα ακόμα επιθετικό, καλοδεχούμενοι θα ήταν όλοι. Το θέμα είναι ότι η ομάδα ορίζει το πλάνο της, το πώς θα κινηθεί και κατά την άποψη τη δική μου, για να φτάσει σε μια μεγάλη ομάδα πρέπει να φτιάξεις πρώτα μια καλή ομάδα. Εμείς ήμασταν πριν δύο χρόνια στο 0, φτάσαμε πέρσι στο 2 με πολλά παιδιά από την Ακαδημία, πολλά νεαρά παιδιά. Τώρα παίρνουμε κάποιους παίχτες πιο έμπειρους να δέσουμε και νομίζω ότι το επόμενο σκαλί είναι να έρθουν κάποιοι ποδοσφαιριστές, μεγάλοι αλλά μεγάλοι στο γήπεδο. Μεγάλοι που θα μπορούν να βοηθήσουν την ομάδα ανά πάσα ώρα και στιγμή και να τραβήξουν ακόμα και εμάς που θα είμαστε πολύ μικροί μπροστά τους. Για να μην ξεχνάμε αυτή την κουβέντα, συγγνώμη λίγο. Δηλαδή, θεωρείς προφανώς ότι η υπόθεση Μπερμπάτοφ πέρσι δεν ήταν όριμη, δεν ήταν η ομάδα έτοιμη να υποδεχτεί ένα τέτοιο κεφάλαιο?
Όχι, εγώ δεν έχω να κρίνω την ομάδα. Η ομάδα έκανε μια κίνηση η οποία όλοι μας χαρήκαμε και όλοι μας τη θέλαμε. Και όπως αποδείχτηκε, για χι υψί λόγους τους οποίους δεν μπορώ να τους κρίνω ή να τους αναγνωρίσω εγώ, δεν πέτυχε. Εκεί το εστιάζεις όμως. Δεν ήταν καλή η ομάδα που θα υποδεχτεί ένα. Εγώ απλά εστιάζω στο ότι οποιοδήποτε ποδοσφαιριστής έρθει άλλου επίπεδου θα πρέπει να βοηθήσει εμάς. Το αν είναι η ομάδα έτοιμη ή δεν είναι ο παίχτης που έρχεται έτοιμος ή κάτι άλλο, δεν με αφορά. Το θέμα είναι να έρθει αυτός ο παίχτης που θα έρθει άμεσα να κάνει διαφορά και να βοηθήσει όλους εμάς. Και εμείς το θέλουμε, δεν το θέλετε μόνο εσείς. Έχεις πει ότι ο ΠΑΟΚ είναι πάνω πλέον ένα level σε οργάνωση και εστίασες και στους σκοδραπευτές και στα μηχανήματα και στα λοιπά. Μπορείς εσύ Γιώργο να μας πει γιατί είχαμε 40 φεύγα θλάσσης πέρυσι. Δηλαδή η δικιά σου αίσθηση, η δικιά σου εξήγηση, όχι οι ευθύνες, αλλά το συζητούσατε. Κοίταξε, σίγουρα δεν ήταν τα γήπεδα. Απ' την άλλη, είχαμε πάρα πολλούς ποδοσφαιριστές σε μικρή ηλικία και από πρωταθλήματα που είχαν έρθει, τα οποία δεν ήταν στο επίπεδο των παιχνιδιών του ΠΑΟΚ, των συνεχόμενων παιχνιδιών. Και νομίζω είχαμε και ένα θέμα στη διαχείριση. Δηλαδή, δεν είναι εύκολο να ανταπεξέλθεις σε 3 παιχνίδια τη βδομάδα. Σε 8 το μήνα, σε 7 το μήνα, όπως έγινε κάποιες φορές, και το να είσαι 21 χρονών. Και εγώ όταν ήμουν στον Πανιόνιο μικρός, όταν ήμουν στην Κέρκυρα και πιεζόμουν λίγο, έβγαζα πρόβλημα εδώ, πρόβλημα εδώ. Μπορεί να βγάζω τώρα, έβγαζα τότε όμως. Δεν είναι το κορμί του κάθε αθλητή έτοιμο στα 18 του, στα 19 άλλων. Μπορεί να είναι στα 22, άλλων στα 23. Είναι μια μεγάλη κουβέντα αυτή. Νομίζω ήταν λίγο απ' όλα. Προσέχουμε όμως για αυτό το πρόβλημα φέτος. Το αναγνωρίζω αυτό. Πέρυσι αρκετές φορές ο κόσμος έδειξε το παράπονό του είτε με ήρεμο τρόπο είτε με άσχημο τρόπο. Εσείς είχατε κάποιο παράπονο του κόσμου? Κοιτάξτε, εγώ θεωρώ ότι ο κόσμος δεν φταίει σε τίποτα. Χωρίς να θέλω ούτε να γλυκάνω κανέναν, ούτε να κάνω σε κανέναν τον καλό. Ο κόσμος ακολουθεί και απαντά σε ό,τι βλέπει. Όταν εμείς δεν προστατεύουμε την ομάδα εσωτερικά και βγαίνει προς τα έξω όχι κάτι υγιές, ο κόσμος το αντιλαμβάνεται. Όταν εσείς δίνετε στον κόσμο κάτι παραπάνω από αυτό που υπάρχει, αυτό ο κόσμος το ακολουθεί. Και νομίζω ότι στη Θεσσαλονίκη ο κόσμος ακολουθεί πολύ τους δημοσιογράφους. Οπότε νομίζω είναι πολύ μεγάλο θέμα το πόσο μπορείτε εσείς να βοηθήσετε την ομάδα. Για να είναι και ο κόσμος, να ξέρει ο κόσμος ακριβώς αυτό που επικρατεί, τίποτα παραπάνω και τίποτα λιγότερο. Σε ρώτησε προηγουμένως ο Κωστής αν τρέφεσαι από το μίσος. Εγώ ήθελα να σε ρωτήσω αν σου αρέσει ο εαυτός σου. Και να σου πω τι ακριβώς εννοώ. Ποδοσφαιρικά θεωρώ ότι πας περίφημα και αν έχει κάποια αξία η γνώμη μου, θεωρώ ότι είσαι από τους καλύτερους παίκτες αυτής της ομάδας. Έχω την αίσθηση όμως ώρες-ώρες ότι αδικείς τον εαυτό σου σε αυτό το κομμάτι των αντιδράσεων πολλές φορές, των αψιμαχιών, μιας μαγιάς η οποία εγώ όπως το εισπράττω, ίσως και να μην χρειάζεται ώρες-ώρες με τη συμπεριφορά σου στο γήπεδο. Όταν κάθεσαι και βλέπεις μετά ένα ματς, όταν έχει τελειώσει ήρεμα, αισθάνεσαι καλά, θεωρείς πως όλα όσα κάνεις πλην του ποδοσφαίρου πρέπει να γίνονται, έχουν κάποια αξία να γίνονται ή σου χαλάνε το ήρεμα? Θα σας απαντήσω. Αν κάτσω και δω τον εαυτό μου αυτή τη στιγμή, στην πρώτη μου χρονιά στον ΠΑΟΚ, θα σας πω ότι έχασα και εγώ τη διαχείριση. Και το έχω ξαναπεί. Έκανα παραπάνω από ό,τι έπρεπε, παραπάνω ακόμα και από αυτά που είμαι εγώ σαν άνθρωπος, γιατί μπορεί να νόμιζα ότι μπορεί να κάνει καλό στην ομάδα, μπορεί να νόμιζα τα πάντα, μπορεί να είχα το δικό μου σκεπτικό. Αν μου μιλάτε σήμερα, μετά από 3 χρόνια και μετά την περσινή σεζόν, νομίζω ότι στο επίπεδο που έφτασα, δεν θα ήθελα να κάνω τίποτα λιγότερο. Ορισμένες φορές προσπαθώ να γίνει αυτό. Προσπαθώ ορισμένες φορές να το κάνω για την ομάδα, χωρίς να είναι δικαιολογία αυτό. Μου αρέσει κάποιες στιγμές να συμβαίνει για την ομάδα και κάποιες άλλες φορές μου κάνει καλό και σε μένα. Γιατί θεωρείς ότι τη φτιάχνει την ομάδα, ας πούμε, από αυτή την άποψη, ότι είναι καλό για την ομάδα? Κοιτάξτε, είμαι 100% σίγουρος σε ορισμένες των περιπτώσεων. Mm-hmm. Επαναλαμβάνω για να μην παρεξηγηθώ και χωρίς να θέλω να δικαιολογηθώ. Δεν νομίζω ότι πρέπει να είμαστε συνέχεια light, ότι πρέπει να είμαστε συνέχεια ήρεμοι.
Απ' την άλλη, όταν είμαστε συνέχεια light και ήρεμοι, ακούμε ότι δεν υπάρχει, δηλαδή, ότι δεν υπάρχει πάθος, ότι δεν υπάρχει ζήλος για την ομάδα. Για να μην το πάω πιο μακριά, γιατί έχει πάει αυτό το που λέγαμε, που έχω ακούσει εγώ κατά καιρούς, το παδιλίκι κλπ. Δεν υπάρχει κανένα παδιλίκι. Απλά δεν θα ήθελα και ποτέ η ομάδα που παίζω εγώ να είναι light. Ναι, υπερβολή να κοπεί. Και γι' αυτό έχω δηλώσει ότι την πρώτη χρονιά αυτά που συνέβησαν, νομίζω ήταν λίγο παραπάνω από αυτό που έπρεπε. Όχι λίγο, μπορεί και παραπάνω, πολύ παραπάνω από αυτό που έπρεπε. Αν έβαζες έναν τίτλο στην περσινή σεζόν και προσπαθούσε να εντοπίσει κάποια δύο, όχι πολλά, δύο ή τρία σημεία τα οποία σε έκαναν καλύτερο ή σε έκαναν πιο χαρούμενο ή πιο στεναχωρημένο, πού θα στεκόσουν περισσότερο? Το μοναδικό που μπορώ να πω για την περσινή σεζόν είναι ότι ένιωσα εγώ καλά μέσα μου. Πέρασα πάρα πολλά, άκουσα πάρα πολλά, όμως μέσα μου ήξερα ότι μπορώ. Οπότε όλη η σεζόν για μένα ήταν πολύ χρήσιμη. Ηρέμησα μέσα μου, η ψυχή μου γέλασε, δηλαδή ένιωθα καλά, ζούσα καλά. Δεν είχα νεύρα, δεν είχα στεναχώριες, πήγαινα σπίτι μου, κοιμόμουν καλά. Και νομίζω αυτό είναι το σημαντικότερο τελικά στον άνθρωπο και αυτό μου το μάθω πάω. Αυτό. Τι είναι με αυτό που το μάθω πάω. Αυτό που εισέφρατες, κατάλαβες ότι πρέπει να το αλλάξεις. Όχι, είχα κάποια θέματα τα οποία τα έβγαζα στο γήπεδο ή στη συμπεριφορά μου ή μέσα μου. Έφτασα σε ένα επίπεδο πάρα πολύ χαμηλό, το οποίο στεναχωρέθηκα, πληγώθηκα, έμεινα πίσω. Δεν έβγαζα αυτό τον Γιώργο που ήθελα στο γήπεδο. Και όταν όλο αυτό γύρισε, κατάλαβα και το τι είχα χάσει και το τι ξανακέρδισα, τι λάθη έκανα, αλλά και το πού μπορώ να φτάσω. Σαν μέσα δηλαδή σε δύο χρόνια να πέρασε η μισή μου ζωή από μπροστά. Αυτό νιώσα την περσινή σεζόν. Όπως και την προπέρσινη, έτσι, γιατί είναι δύο διαφορετικά συναισθήματα, ακραία. Μεγάλη απέση δεν ήταν λίγα τη σεζόν. Ανέβαλα, δεν σπάσα πραγματικά, δεν άντεχα σε πλέον. Είστε στο μια έτσι, μια αλλιώς, καμία σταθερότητα, πολλοί νέοι παίκτες. Στο τέλος πάντως βρήκατε έναν τρόπο να αντιδράσετε. Αυτό που με ανησυχεί εμένα και που έχω μέσα μου ψήφιση ότι θα έχετε επίπεδα σταθερότητας, ισορροπίας τέλος πάντων, σαν ομάδα, λόγω του ότι ήρθαν πολύ πιο έμπειροι παίκτες. Ή φοβάσαι μην έχετε πάλι τις ίδιες διακυμάνσεις, γιατί αν νομίζω κάτι τρελαίνει όλους είναι αυτό. Επειδή αυτή τη στιγμή επικρατεί ηρεμία στην ομάδα εσωτερικά και υγεία, σίγουρα δεν θα υπάρχουν αυτές οι διακυμάνσεις. Αυτό είναι 100% σίγουρο. Το αν θα καταφέρουμε να κάνουμε κάτι περισσότερο από την προηγούμενη σεζόν, δηλαδή το να μην τερματίσουμε δεύτερη αλλά πρώτη ή να πάρουμε το κύπελο, αυτό είναι κάτι άλλο. Όμως σίγουρα η ομάδα θα είναι πιο ήρεμη, νομίζω ότι θα είναι πολύ σοβαρή στον αγωνιστικό χώρο και θα χάνει πολύ δύσκολα. Και στην ΚΑΠΑ 20 όταν έκανες προπονήσεις με τα παιδιά. Το ζεις και στα play-off και τώρα. Ξεπερνάς αυτό που ακούγεται ότι πιθανώς να είναι ένα ρίσκο το ότι αναλαμβάνει και μπαίνει πολύ γρήγορα στα βαθιά, ανεξάρτητα αν τα πετύχεις στο play-off. Και πώς τον ζεις? Τα έχω ξαναπεί. Γνωρίζει απόλυτα την ομάδα. Δεν έχει δείξει σε κανέναν άνθρωπο μες στην ομάδα ότι υστερεί στο παραμικρό. Οπότε μπορώ να πω ότι οι προηγούμενες επιλογές, όλα τα χρόνια που ήμασταν εδώ και οι αλλαγές, ήταν πολύ μεγαλύτερο ρίσκο για την ομάδα, παρά από αυτό που υπάρχει αυτή τη στιγμή.